Καλημέρα σας. Καλή σας μέρα, κυρία Τσαπανίδου. Είναι γεγονός ότι τα αποθέματα νερού στα δύο φράγματα έχουν μειωθεί κατά πολύ. Έχουμε και μία αφαλάντωση. Αυτά έχουν μειωθεί λόγω της ανομβρίας των τελευταίων 3 ετών. Έχουμε και μία αφαλάντωση, αλλά σίγουρα χρειαζόμαστε βοήθεια για να καλύψουμε την κατανάλωση που υπάρχει στο νησί μας. Δηλαδή, όταν λέτε βοήθεια, τι πρέπει να γίνει? Είναι συχνή η κατάσταση αυτή στην οποία βρίσκεστε τώρα? Από πολύ νωρίς και τα αρμόδια υπουργεία και όλους τους φορείς, ακόμα έχει ενημερωθεί και ο Πρωθυπουργός, γιατί όπως καταλαβαίνετε έχουμε μία αύξηση τουρισμού φέτος στο νησί μας, τα 2 τελευταία έτη πιο σωστά, πολύ μεγάλη αύξηση τουρισμού, είμαστε κατάμεστοι από κόσμο. Επισκέπτες, τουρίστες, οπότε όπως καταλαβαίνετε θέλουμε να ανταπεξέλθουμε και να καλύψουμε τους καταναλωτές. Για πόσες μέρες έχετε ακόμη νερό στη διάθεσή σας? Δεν θα πω ακριβώς για πόσο, πάντως όλο και ελαχιστοποιούνται τα αποθέματά μας. Είναι θέμα ημερών ή εβδομάδων, αυτό ρωτώ? Είναι θέμα εβδομάδων, ας μην προβληματίζουμε, αντιμετωπίζουμε την κατάσταση, απλά θέλουμε και έχουν σκύψει η πολιτεία στο πρόβλημά μας να μας ενισχύσουν με 2 κινητές μονάδες αφαλάτωσης. Μόνο έτσι για το μήνα Αύγουστο θα καταφέρουμε να αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα της λειψιδρίας. Σας ευχαριστούμε πολύ, κυρία Γρυπάρη. Ήταν η κυρία Ειρήνη Γρυπάρη, δήμαρχος Μυκώνου.